Είμαστε οι Duo Gamers, είμαστε αδέρφια και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Είναι το πρώτο μας βίντεο και φύγαμε. Ναι. Τέλεια. Πάμε στο Roblox. Θα παίξουμε ένα παιχνίδι που πρέπει να επιβιώσουμε από τις βόμβες και θέλουμε να μας γράψετε κάτω στα σχόλια διάφορα παιχνίδια για να μας δώσετε ιδέες για να παίξουμε στα επόμενά μας βίντεο. Το πατάω εγώ. Ναι, μπες και μπαίνω από σένα. Μισό στην αρχή. Να, είναι αυτό. Το αυτό. Μπαίνω και θα μπεις από μένα. Ναι. Και σήμερα πάμε να δούμε ποιος είναι καλύτερος σε αυτό εδώ το παιχνίδι. Φυσικά εγώ. Ναι, αυτό μπορεί. Γιατί έχω μια λίγο άχρηστη. Και πάμε να δούμε ποιος είναι καλύτερος. Εγώ ή ο οχτάχρονος αδερφός μου. Πατάμε αυτό το τέτοιο. Ναι. Περιμένουμε μέχρι να μπούμε. Πήγαμε κατευθείαν. Ναι. Κατευθείαν. Θα παίξουμε 3 γύρους. Ναι. Και να δούμε ποιος θα νικήσει. Φυσικά εγώ. Έπαιζα. Έπαιζα και εγώ κάπου. Το φεγγάρι είναι πιο λαμπρό από όλα τα αντικείμενα. Είναι γρασίδι, είναι πολύ ωραίο. Oh my god, έχασα. Έχω 70 ζωή. 100. 55. 100. Μου ήρθε μια βόμβα. Εγώ έχω 100. Μια πίτσα. Τι κάνουν εδώ οι πίτσες, ρε μπρο. Πάπα πίτσα πήγαμε να Πάπα πίτσα πήγαμε να μπούμε ή μπόμπες. Ένα drink. Πώς το πίνουμε. Δεν το πίνουμε, δεν είναι, ξέρεις, κάτι άλλο. 15 ζωή. 100. Το. Λέω ότι είναι άσχημα. Μια μαύρη τρύπα. Είναι άσχημα, παιδιά. Τι, Επίσης, τι κάνει εδώ η μαύρη τρύπα, στο διάστημα πήγαμε. το παίζουμε πρώτη φορά. Ναι. Το παίζουμε πρώτη φορά και θέλουμε να μας πείτε τι άλλα παιχνίδια να παίξουμε για πρώτη φορά. Έχω 80. Έχω 80 μπρο. Επίσης, μπορείτε να μας πείτε 50. και τι βίντεο θέλετε να κάνουμε εκτός από το game. Διάφορες ιδέες, ό,τι σκεφτείτε. Μόλις πέθανε. Έχω 50. Κέρδισε ο αδερφός μου, είμαστε 1-0. Δεν έχω επιβιώσει όμως ακόμα. Νίκησα. Ωραία. Πάρτα. Πάρτα ρε μπρο. Πάρτα μπρο. Πήγαμε level 2. Κάνουμε και ένα tour εδώ στο χώρο. Έχει εδώ κάτι τελειά κρίσιμο. Εδώ έχει τρεις κύκλους που γράφει διάφορα μέρη. Εδώ έχει τις σκάλες που έχει κάτι βόμβες. Εδώ είναι το μαγαζάκι μας. Είναι το shop που έχετε και μπορείτε να ψωνίσετε διάφορα. Gems, boost, Για να ψωνίσω κάτι. perks και διάφορα. Μπαίνουμε. Αλλά νομίζω μερικά χρειάζονται Robux. Ναι, πιθανότατα. Πού έχουμε μπει. Πάλι στο ίδιο. Κάπου έπεσα. Σκάμε βόμβες. Είναι σε ένα χαρτί. Για να τρέχουμε λίγο. Βρήκα κι εγώ, είμαι μέσα στο τούνελ, σε βρήκα. Είμαι μέσα στο τούνελ. Μέσα στο τούνελ. Λίγο. Προστατεύομαι από το τούνελ. Έχει γίνει κανένα πραγματάκι. Να σκότω. Προστατεύομαι στο τούνελ. Έχω 60 ζωή. Όταν λέμε ότι είμαι 45 ρυθμούς, δεν τους σκοτώνω. Με έσβρωσα ένα. Είναι άδειο. Ναι. Όχι. Περίμενε. Περίμενε μόνο. Πεθαίνω. Έχασα. Πέθανα. Νίκησα. 2-0. Και παίζουμε άλλο έναν γύρο. Ό,τι και να κάνω δεν σώζεται. Εγώ έχω επιφανείς, είμαστε 2-0 και εσείς 2. 2-0. Ναι, πάμε να σας δείξω τι άλλο έχει. Δεν πέθανα ακόμα. Έχει εδώ κάτι διαδρόμους που σε κάνει γρήγορα. Είναι σαν ψηλιόμενες κάρτες.
Θέλει ζωή. Ο αδερφός μου απλά με ξεφτύλισε. Με διέλυσε το Roblox. Εντάξει, το παίζω πρώτη φορά. Πώς γίνεται να το Παιδιά, κάνω. στην πλατή 23 δευτερόλεπτα που να επιβιώσω. Πάμε. Έχω Παίρνει πέτει. ζωή. Έχασε και αυτός, αλλά με κέρδισε εμένα. Ωραία, τελευταίος γυρός. Ναι. Φύγαμε. Περιμένουμε. Μέχρι να τελειώσει. Περιμένουμε. Α, έχει και εδώ πράγματα. Έχει κάτι και καλά για εξάσπιση νομίζω. Πήγαμε πολύ γρήγορα. Εδώ έχει κάτι. Πήγα στις κυριόμενες σκάλες. Α, εδώ αυτό που θα παίξουμε. Νομίζω. Μπαίνουμε. Α, όχι. Καμία σχέση. Είμαστε σε σχολείο. Είναι πολύ εύκολο. Γιατί έχει να σκαλφαρώσω. Κοπελιά, εγώ θα σκαλφαρώσω εκεί. Πού είμαστε σε σχολείο. Πιθανότατα. Κάποιος μου ρώτησε. Κοίτα πάνω σου. Έπεσα από κάτω. Τι έγινε. Ένας πύραυλος. Με ξεσποντώνησε. Α, πεθαίνω. 15. Πέθανα, ρε φίλε. Αλήθεια. Με νίκησες. Είμαστε 2-1. Εσύ κέρδισες. Ναι, οκ, όντως. Εντάξει, τουλάχιστον πήρα ένα πόντο. Κάτι. Κάτι είναι αυτό. Και τώρα περιμένουμε μέχρι να τελειώσει και να δούμε αν θα πεθάνω γρήγορα. Μου πιστεύετε ότι θα πεθάνω. Δεν ξέρω πώς θα κατάφερα. Νομίζω τύχη. Τύχη σίγουρα. Στους προηγούμενους γύρους της κάμερας. Επίσης... Μπορώ να πετάξω νομίζω. Πετάω! Κοίτα λίγο. Πέθανα. Μπρο, κοίτα λίγο. Α, δεν μπορώ τώρα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γράψτε μας κάτω στα σχόλια τι άλλο θέλετε να δείτε από εμάς. Και κάντε και ένα subscribe και like για να με δείτε στο προφίλ μας. Φτάστε 100 subscribers και μπορεί να μας ξαναδείτε να το ξαναπαίζουμε. Αν σας άρεσε, ό,τι θέλετε. Κάντε subscribe. Ναι. Αυτά. Bye!